Νέες παραλαβές σε τζιν, αγαπημένης εταιρείας, προφίλ. Το παντελόνι που φοράω, το οποίο είναι boyfriend, τώρα ήρθε για άνοιξη καλοκαίρι του 25 και σε χλώριο. Ένα regular σε γραμμή παντελόνι, από οργανικό βαμβάκι, μαλακό, ελαστικό, με κουμπί και αυτό σε χλώριο. Δεν θα μπορούσε να λείπει ένα κάργο με λαστιχάκι κάτω, καμπαντίνα ελαστική, με πραγματικές τσέπες και λάστιχο κάτω, σε δύο χρώματα, μαύρο και λαδί. Στη συνέχεια θα έρθει και σε άλλα χρώματα. Και ένα κάργο, πάλι καμπαντίνα ελαστική, ελαφρύ, δροσερό, χωρίς λάστιχο κάτω, με ίσιο πόδι και πραγματικές τσέπες, σε δύο χρώματα, το μπέζ του και το ανθρακί του. Cruisos.shop, το ηλεκτρονικό μας κατάστημα, και σε περιμένω να έρθεις να τα δοκιμάσεις από κοντά. Αναπαύσου 66, Νέα Ιωνία, Βόλους.